Καλώς στην Αθήνα, αλλά η καταγωγή μου είναι από Πελοπόννησο. Δουλεύω σε μια φαρμακευτική, μου αρέσουν πάρα πολύ τα ταξίδια, οι φωτογραφίες και να δοκιμάζω συνεχώς νέα πράγματα. Μου αρέσει να πηγαίνω σε μια πόλη και να γίνομαι ένα με τους κατοίκους, δηλαδή να κάνω πράγματα και να ακολουθώ λίγο τη συνήθεια με την καθημερινότητά τους. Θέλω να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα και μικρά υπαίθρια μαγαζιά ή εστιατόρια που μου λένε περισσότερο ντόπιοι και όχι τουριστική οδηγή. Και ναι, κάτι θα κρατήσω, θα πάρω κάποιο υλικό που δεν το βρίσκω εύκολα στην Ελλάδα. Θα πω ότι ασχολούμαι τα 4-5. Νομίζω ότι ήταν η γιαγιά μου αυτή που με έβαλε σε όλο αυτό το τρυπάκι να το αγαπήσω. Ήμουνα συνεχώς δίπλα της και παρατηρούσα. Αρέσει πάρα πολύ να μαγειρεύω για φίλους. Περιμένω συνεχώς τις αντιδράσεις τους, δηλαδή περιμένω αυτό το μπράβο, ωραίο αυτή τη φορά, μας άρεσε αυτό, μας άρεσε αυτό. Με γεμίζει αυτό το πράγμα, είναι δημιουργικό. Εμφανίστηκε απλά μπροστά μου στο Facebook και είπα για μένα είναι, δήλωση συμμετοχή. Και κατά κάποιο τρόπο μπορώ να πω ότι είναι ένα μικρό όνειρο που θα γίνει πραγματικότητα. Τα πρώτα πιάτα που θα είναι έτοιμα και οι πρώτες αντιδράσεις του κόσμου, γιατί είναι αλλιώς να μαγειρεύεις για φίλους και αλλιώς να δεις τις πραγματικές αντιδράσεις. Θα ξεκινήσουμε με μια πιατέλα μανιταριών γεμιστά με παραδοσιακά ελληνικά προϊόντα. Η σαλάτα του μενού είναι με κοινό και ρεβίθια. Έχει κάποιες γλυκές νότες από τα αμύγδαλα και τη σταφίδα, έξτρα άρωμα από το λάιμ και τον κόλιανδρο και μια γλυκόξινη σως που τη συνοδεύει. Το ριζότο είναι μια τυραμμένη συνταγή. Έχει μέσα κολοκύθα, πασκόμηλο και γάλα καρύδας, το οποίο είναι έτσι λίγο πιο εξωγητικό στα πιάτα. Είναι ένα τραγανό μελωμένο χοιρινό κότσι, το οποίο συνοδεύεται από πουρέ καρότο. Ψήνεται αργά 3 ώρες στο φούρνο μέχρι να καραμελώσει, μαζί με όλη τη μαρινάδα. Και τι άλλο να πω, το γλυκό θα έχει όλη τη γεύση του χειμώνα σε μία μπουκιά. Σοκολάτα, κάστανα, μέλι και το άλλο συστατικό θα ανακαλύψει μόνος σου. Ανυπομονώ να ακολουθώ το σεφ στα βήματα και να ετοιμαστεί επιτέλους αυτό το πρώτο πιάτο. Ανυπομονώ να μαγειρέψω για το ρεστοράνι, άλλο τόσο ανυπομονώ να ακούσω και να διαβάσω σχόλια από όσους δοκιμάσουν τις συνταγές μου. Τους περιμένω.